τηλεόραση πάντα ξέρουμε ότι με το πρώτο πρόβλημα ερχόμαστε σε σένα. Αλλά αυτό που ίσως πολλοί δεν γνωρίζουν στην εκπομπή μας είναι ότι ήσουν ο πρώτος που ίδρυσε το ελληνικό ραδιόφωνο, το 24ωρο ραδιόφωνο. Αν θυμάμαι πολύ καλά, με τα μικρά ραδιόφωνα. Τα μικρά τα ραδιάκια, ναι. Και θυμάμαι τότε που δεν υπήρχε ούτε, δεν κάνω διαφήμιση, αλλά δεν υπήρχε 3XY, δεν υπήρχε ο Θόδωρος ο Σκάλκος, δεν υπήρχε ο Νίκ Άντων. Ακούγαμε με τα ραδιοφωνάκια. Τα μικρά αυτά ραδιοφωνάκια, ναι. Ακούγαμε ελληνική μουσική και προπαντός ποιοτικά προγράμματα. Μάλιστα. Εσύ είσαι ο μεγάλος ιδρυτής. Πώς κατάφερες να κάνεις αυτή την προσπάθεια, αυτή την κίνηση, και βέβαια πρόβλεπες σήμερα να έφτανε το ραδιόφωνο στο επίπεδο που είναι σήμερα? Όχι, βέβαια. Τότε που ξεκινήσαμε, Μιχάλη, ήταν η εποχή που ο κόσμος διψούσε για ελληνικό ραδιόφωνο. Βέβαια υπήρχαν κάποιοι σταθμοί κρατικοί που δίνανε την ευκαιρία στους ομογενείς να ακούνε μία ώρα την ημέρα, είτε μία φορά τη βδομάδα κάποιο πρόγραμμα. Τότε μας ήρθε η ιδέα να κάνουμε κάτι που θα είναι επί 24 ώρου βάσεως και να έχει ο ελληνισμός κάτι που θα μπορεί να ακούει όλη μέρα, να το έχει συντροφιά και να ακούει τα τραγούδια, να ακούει ειδήσεις, να ενημερώνεται και γενικά να έχει κάτι σαν συντροφιά. Και το ξεκινήσαμε το 1991 με άλλους συνεργάτες. Με μεγάλη προσπάθεια, με μεγάλη προσπάθεια και με μεγάλα προβλήματα τότε με την κυβέρνηση να μας δώσει την... Ήταν δύσκολο αυτή την εποχή. Ήταν δύσκολο. Βέβαια, ξέρεις, μία αγγλόφωνο ραδιοσταθμό σε 24ωρη βάση. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να πάρουμε την άδεια και τότε που μας κάναμε την αίτηση για να πάρουμε μια άδεια, μας δώσανε μια άδεια στα VHF, τα οποία απαιτούσαν ειδικό ραδιόφωνο για να μας ακούς. Κλειστού κύματος βέβαια. Κλειστού κυκλώματος αρχικά με κωδικοποίηση. Ζητούσαν και κωδικοποίηση και μάλιστα αυστηρή κωδικοποίηση, λες και απευθυνόμαστε σε πρακτόρους. Γιατί αυτό? Δεν ξέρω, γιατί δεν θέλανε μάλλον να απλωθεί πάρα πολύ το ελληνικό στοιχείο και να μας ακούει ο κόσμος. Παρ' όλα αυτά, εμείς πήραμε την άδεια, κατορθώσαμε, βάλαμε και κωδικοποίηση. Βέβαια, στοίχιζε στον κόσμο κάποια χρήματα τότε για να παίρνει και το ραδιόφωνο να το αγοράζει και μας στοίχιζε για να το κατασκευάζουμε. Λογικά. Και τελικά, μετά από ένα χρόνο, όταν λειτουργήσαμε πλέον, τον βγάλαμε αυτό το νόμο. Δηλαδή, δεν χρειαζόταν να έχουμε κωδικοποίηση. Κατέργησαν το κανόνα, ναι. Κατέργησαν, αλλά ακόμη μας επέβαλαν να εκπέμπουμε σε VHF κύματα. Δηλαδή που δεν είναι τα συνηθισμένα κύματα όπως είναι το AM, τα μεσαία και το FM, που είναι τα συνηθισμένα, να μπορεί ο ακροατής να έχει τη δυνατότητα να το παίρνει, δηλαδή με το κανονικό του ραδιόφωνο. Ακόμη έπρεπε να αγοράζει ειδικό ραδιόφωνο για να μας ακούει. Αυτό που θα ρωτάγαμε, ενώ με όλα τα μέσα έχετε ασχοληθεί, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι είχατε πάντα αυτή την τρέλα με τα ηλεκτρονικά μέσα, γιατί βέβαια όχι μόνο σε ραδιόφωνο, όχι μόνο σε τηλεόραση και σε εφημερίδα και σε όλα τα μέσα είχατε ασχοληθεί. Η τρέλα όμως της τηλεόρασης, των βίντεο και τις επισκευές, πού οφείλεται? Αυτό ξεκίνησε από την παιδική μου ηλικία, Μιχάλη. Από μικρό παιδάκι πάλευα με κατσαβίδια, με χαλούσα πράγματα, έφτιανα πράγματα. Δηλαδή ήταν μέσα στο αίμα μου να γίνω ηλεκτρονικός από μικρό παιδάκι. Βέβαια όταν ήρθα στην Αυστραλία πήγα το 1973, σπούδασα στο RMIT και πήρα το διπλωμά μου σαν ηλεκτρονικός. Και από τότε, από το 1981, έχουμε ξεκινήσει την επιχείρηση το Nicholas TV Service εδώ στο Northcote και εδώ παραμένουμε ακόμη στο ίδιο προάστιο. Έχουμε δημιουργήσει μια πολύ μεγάλη πελατεία, η οποία την ευχαριστώ που με υποστηρίζει ακόμη όλα αυτά τα χρόνια και συνεχίζω στον αγώνα, κάνουμε πάντα καλή δουλειά και ο κόσμος είναι ευχαριστημένος. Λογικά, για να είσαστε τόσα... Και λογικές τιμές έχουμε. Τόσα χρόνια να είσαστε στη δουλειά, πάει να πει ότι κάτι κάνετε σωστά. Γι' αυτό και αντέξαμε. Διαφορετικά, άμα δεν κάνεις σωστή δουλειά, Μιχάλη μου, τελείωσες. Τι γνώμη έχετε για αυτούς τους Έλληνες που θα ήθελαν να αγοράσουν μια καινούρια τηλεόραση σήμερα? Σήμερα ο καταναλωτής έχει μεγάλες προσφορές και μπορεί να αγοράσει
σύμφωνα με την τσέπη του, και φτηνά και ακριβά. Βέβαια τα πιο φτηνά είναι αυτά που πουλιώνται πιο πολύ σήμερα, αλλά δεν πάνε να πει ότι είναι τα πιο καλά. Υπάρχει διαφορά στην ποιότητα? Υπάρχει τεράστια διαφορά στην ποιότητα, είναι παραγωγή και δεν είναι ποιότητα. Υπάρχουν όμως και άλλες μάρκες οι οποίες είναι και ποιότητα και μένουν στον καταναλωτή για χρόνια και μπορεί να το έχει. Όπως ήταν παλιά. Βέβαια τα βίντεο και τηλεοράσεις που γινόσαν στην Ιαπωνία βέβαια δεν γίνονται πλέον, αλλά μερικοί από τους κατασκευαστές έχουν κατορθώσει να κρατούν έστω την ποιότητά τους και ας γίνονται σε πιο φθηνότερα κράτη παρασκευής. Αξίζει να παίρνουμε τις μάρκες τελικά? Πιστεύω ναι. Πιστεύω ναι, γιατί μια καλή μάρκα θα κρατήσει και ο κόσμος θα βρει το ανταλλακτικό, ή εμείς σαν τεχνίτες όταν έρχεται για επισκευή μπορούμε να βρούμε το ανταλλακτικό για να το αντικαταστήσουμε αν χαλάσει κάτι, ενώ με τις φθηνές μάρκες δεν υπάρχει ούτε ανταλλακτικά μπορεί να βρεις, ούτε τίποτα. Εντάξει, ο Έλληνας... Τα παλιά βέβαια όταν λέμε παλιό, μέχρι 5 με 10 χρόνια. Πέρα από εκεί δεν αξίζει τον κόπο να το κάνεις, γιατί ό,τι και να κάνεις από εδώ και πέρα κάτι άλλο θα χαλάσει. Είναι λόγω φθοράς και ηλικίας της τηλεόρασης ή του βίντεο. Δεν αξίζει τον κόπο ο πελάτης να χαλάει λεφτά και να φτιάχνει. Όχι τίποτα άλλο, γιατί από ό,τι γνωρίζουμε υπάρχουν μερικοί που ακόμα με το μπαούλο, ξέρετε. Τώρα... Μερικοί κρατάνε το έπιπλο. Ναι. Το έπιπλο. Θέλουν ένα έπιπλο. Συγκεκριμένα την προηγούμενη εβδομάδα μου έφερε κάποιος πελάτης ένα τεράστιο τηλεόραση έπιπλο και μου λέει: Νίκο, φτιάστη ό,τι και αν γίνει, ό,τι και αν στοιχήσει, το θέλω επειδή μου αρέσει το έπιπλο. Βέβαια τη φτιάσαμε και την πήρε. Βέβαια δεν συνιστώ να κρατάει ο κόσμος τόσο παλιά, γιατί η τεχνολογία προχωράει πάρα πολύ και καλό είναι να αλλάζει και να βλέπει. Τώρα μπαίνουμε στην ψηφιακή τεχνολογία που είναι η φωτογραφία κατακάθαρη και στο πλάσμα και στο LCD. Βέβαια, όπως είπατε, υπάρχει εξέλιξη στη τεχνολογία. Ο Νίκος ο Καζάκος, τι προβλέπει στην τεχνολογία για τα επόμενα 10 χρόνια? Αυτά που προβλέπω εγώ είναι, και τουλάχιστον όσο μπορώ να ξέρω, ότι δεν θα είναι τίποτα σχετικό με ό,τι έχουμε σήμερα. Όλα θα αλλάξουν. Δηλαδή σε 10 χρόνια τι προβλέπουμε? Σε ένα κινητό να έχουμε το βίντεο, την τηλεόραση και όλα μαζί? Ήδη όπως έγινε με το κομπιούτερ τώρα, μπορείς μέσα από ένα κομπιούτερ να έχεις και στερεοφωνικό και βίντεο και τηλεόραση και να μιλάς ακόμη τηλέφωνο από το κομπιούτερ. Είναι τα voice over IP. Που μιλάς από το κομπιούτερ σε άλλο κομπιούτερ μόνο με τηλέφωνο, δεν σου στοιχίζει τίποτα. Είναι φθηνό. Ή στην Ελλάδα μπορεί να μιλάς. Μάλιστα. Και όπως είναι και αυτές οι κάρτες τώρα που πουλάνε, διαμέσως κομπιούτερ δουλεύουν. Μάλιστα. Μιλάς φθηνά. Γι' αυτό αν θυμάσαι παλιά που παίρναμε τηλέφωνο στην Ελλάδα, μας στοίχιζε 2 ή 3 δολάρια το λεπτό. Ακριβώς. Τώρα στοιχίζει 5-6 cents το λεπτό. Είναι πανφθηνά. Λόγω τεχνολογίας. Όσο πάμε, προχωράμε. Τώρα στα επόμενα 10 χρόνια, ποιος μπορεί να προβλέψει τι άλλο θα παρουσιαστεί? Ένας Θεός ξέρει. Ένας Θεός ξέρει. Μάλλον τα παιδιά μας αυτοί θα έχουν τη δυνατότητα να βλέπουν. Δηλαδή. Τώρα μου έλεγε συγκεκριμένα σε κάποια συζήτηση που είχαμε σε ένα σεμινάριο ότι μπορεί να μπει στο ίντερνετ και να δεις το χωριό σου στην Ελλάδα και να ζουμάρεις, δηλαδή να έρθει τόσο κοντά και να δεις και τους ανθρώπους που περπατάνε κάτω. Διαμέσου δορυφόρου. Λοιπόν, φαντάσου πόσο έχουμε φτάσει μέχρι τώρα. Μετά από 10 χρόνια ένας Θεός ξέρει. Αλλά όπως και να γίνει, ο Έλληνας θα θέλει το γιατρό του. Πάντα. Πάντα χρειάζεται ένας γιατρός, ένας δικηγόρος. Και όταν μιλάμε για γιατρό, μιλάμε γιατρό για τα ηλεκτρικά του είδη. Σίγουρα και για τα ηλεκτρικά. Και πάντα θα υπάρχει ο Νίκος Καζάκος. Και με όλα αυτά θα θέλαμε να σε ευχαριστήσουμε για την επικοδομητική συζήτηση και τις συμβουλές. Και δίνουμε ραντεβού στο κοντινό μέλλον, γιατί έχουμε αρκετά να πούμε για αυτό το κουτάκι που λέγεται τηλεόραση. Να είσαι καλά και τιμή μου που με καλέσατε, Μιχάλη, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Νίκο. Να είσαι καλά και στο επανειδήν. Αν χάλασε το βίντεο. Αν χάλασε το βίντεο, το στερεοφωνικό σου, όπως λέγει η διαφήμιση. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Νίκος ο Καζάκος. Ναι, Γιώργο, εγώ ξέρω τον Νίκο Καζάκο από το 1999 που ήταν τότε διευθυντής του πρώτου ελληνόφωνου σε 24ωρη βάση ραδιοφωνικό σταθμό. Μάλιστα. Ο Νίκος Καζάκος, λοιπόν. Πολλά χρόνια επιχειρηματίας και επιτυχημένος, θα έλεγα. Και 20 χρόνια που έχει το Nicholas TV Service εκεί στο Northcote. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πάρουμε και εμείς τώρα μια διαφημιστική ανάσα και επιστρέφουμε εδώ αμέσως.